Θα σε σκοτώσω. Σταμάτα, αγάπη μου, σταμάτα, θα χτυπήσεις, σε παρακαλώ. Τι θες, είσαι δολοφόνος, θα σε σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, ηρέμησε, Δελφίνα. Φεντερίκο, για το Θεό. Τι? Πονάω πολύ εδώ. Ηρέμησε, μωρό μου, θα σε πάω εγώ στο κρεβάτι. Όχι, μην μου το πείτε αυτό, όχι, μην μου το πείτε, θα πεθάνω. Ηρέμησε, δεν θα γίνει τίποτα, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Απαιτώ μια εξήγηση. Η αλήθεια είναι πως νομίζαμε ότι είναι ο κλέφτης, αυτό είναι όλο. Είσαι καλά? Ο κλέφτης που το έσκασε, τον άλλο τον έχουμε κλειδωμένο πάνω στο δωμάτιο, αλλά ο άλλος κατάφερε να το σκάσει. Δεν ξέρω από πού πήγε. Όχι, Δελφίνα, είναι. Σε παρακαλώ, γιατί δεν βρίσκεις μια καλύτερη δικαιολογία? Είναι η δεύτερη φορά που μου κάνεις κάτι τέτοιο. Βρες καλύτερη δικαιολογία. Φώνησα. Όχι, Δελφίνα, είναι αλήθεια. Υπάρχει ένας κλέφτης στο σπίτι. Για τι πράγμα μιλάτε? Αν κουνηθείτε, σας την άναψα, εξηγηθήκαμε. Αυτός. Σιωπή. Πίπο, σε ευχαριστώ πολύ που με έφερες. Τίποτα. Να σου ζητήσω μια χάρη. Ναι. Να σε βγάλω ακόμα μια φωτογραφία. Έλα, βγάλαμε. Τι σου συμβαίνει, ποιος είσαι, τι έπαθες? Τον σκότωσα. Σύνελθε, έλα. Ποιος είσαι, τι του έκανα? Αχ, Θεέ μου, αυτή η γριά δεν θα πεθάνει ποτέ. Πώς γίνεται? Αυτή στο τέλος θα μας θάψει όλους, να το δεις. Περίμενε λοιπόν, άσε με να βολέψω το χέρι μου εδώ, έτσι μπορώ να... Κάτσε, σου λέω. Κάρλο? Ήμουν σίγουρη ότι μπορούσες να κάνεις το κάθε τι προκειμένου να βγάλεις λεφτά. Αλλά δεν περίμενα με τίποτα να καταλήξει σε κάτι τέτοιο, αγαπητέ μου. Ντροπή. Δεν έκανα τίποτα, αλήθεια. Αυτά να τα πεις στην αστυνομία που έρχεται σύντομα. Δειλή! Ευτυχώς τελείωσε ο φιάλτης. Τα ένδεγά μου είναι έτοιμα να εκραγούν. Σίγουρα είσαι καλά? Ναι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν μπορώ να πιστέψω τι έγινε. Φαντάζομαι πως είναι τα παιδιά. Τα παιδιά. Εσείς ήρθατε μόνοι σας? Ήρθατε μόνοι σας, λέω, τα παιδιά που είναι? Ναι, τα παιδιά. Ναι, τα παιδιά. Θέλεις να μάθεις για τα παιδιά? Τα παιδιά. Συναντήσαμε στον δρόμο ένα φίλο του Τόμας. Δεν ξέρεις πόσο καλός είναι. Τους κάλεσε στο σπίτι να κοιμηθούν μαζί του και εγώ τους είπα, παιδιά, πηγαίνετε. Τους? Και τι σε νοιάζει εσένα? Ένας φίλος του. Δελφίνα, τα παιδιά είναι εδώ στο σπίτι. Εσύ δεν θα μου πεις εμένα που είναι τα παιδιά. Τι, τα παιδιά είναι σπίτι? Ναι, εδώ τα παιδιά έφτασαν την ώρα που οι κλέφτες ήθελαν να μας σκοτώσουν όλους εμάς. Εμείς δεν θέλαμε να κάνουμε κακό σε κανέναν, αλήθεια. Τι, δεν θέλετε να κάνετε κακό, που ήσασταν έτοιμοι να βάψετε τους τοίχους με το αίμα μας? Για αστείο είπαμε ότι τα παιδιά δεν ήταν στο σπίτι. Φάρσα, αφού εγώ ίδια τους έστειλα νωρίς σπίτι, όταν συνάντησα το Ματία. Δεν συναντηθήκαμε εδώ και μετά αποφασίσαμε να πάμε στο κλαμπ και φέραμε τα παιδιά να ξεκουραστούν. Ναι. Καλά, πάω να δω τα παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε το σπίτι γιατί υπάρχουν πολλοί που μπαινοβγαίνουν. Εσείς θα μείνετε εδώ και θα προσέχετε αυτούς τους δύο. Ναι. Σίγουρα είσαι καλά, Είσαι καλά. Περίπου. Αχ. Επιτέλους, Μαλάλα. Το άξιζες αυτό. Αχ, αυτό σε ξεκουράζει. Γιατί τώρα τελευταία σε αυτό το σπίτι μόνο συμφορές περνάω. Είναι κανείς εδώ? Γιατί δεν βγαίνεις λοιπόν αφού είσαι εδώ? Έρχεται η αστυνομία. Μαλάλα. Η κατάσταση είναι χάλια. Τι λέει? Κοίτα τον τοίχο. Χάλια. Μάλιστα. Τα χάλια. Πού ήμασταν? Ένας από τους κλέφτες έριξε μια στον ουρανό, έτσι δεν λέγεται? Ναι, έτσι. Λοιπόν, έριξε μια και τρόμαξα βέβαια. Όχι, εγώ τρόμαξα γιατί μετά τους παγιδέψαμε και ένας από τους δύο σκοτώθηκε γιατί γλίστρησε και πήσε στο πάτωμα. Ναι, και επίσης κάναμε και τις σκάλες να γλιστράνε. Και μετά ήρθε και ο άλλος και γλίστρησε και αυτός. Όπως έπεσε και η Γκρέτα. Μετά πήραμε τον κλέφτη και τον δέσαμε και εγώ του έδωσα και μια με τον Μπλας. Τέλεια. Είδατε που η Φλόρ μπέρδεψε τον κλέφτη με την Δελφίνα. Πολύ ωραία. Ήταν ένα φοβερό λάθος. Λάθος. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πως αυτοί οι τύποι δεν κατάλαβαν μέχρι την τελευταία στιγμή ότι βρισκόσασταν κι εσείς εδώ. Βέβαια, αυτό είναι το θέμα. Η αλήθεια είναι ότι μπήκαμε αργά γιατί. Γιατί η Δελφίνα μας έφερε νωρίς στο σπίτι. Βέβαια, είναι πολύ καλή και ήθελε να φτάσουμε καλά στο σπίτι αφού εκεί. Χάρη σε εκείνη μπόρεσα εγώ να είμαι εδώ και να σώσω τους Φριτζεβάλντε. Χαίρομαι γι' αυτό. Χαίρομαι. Περιμένετε, μη μαλώνετε γι' αυτό. Αυτό που με ανησυχεί περισσότερο είναι μήπως κανένας τραυματίστηκε, μήπως έπαθε κάτι. Εγώ είχα ένα μικρό τραύμα, μα ήταν τέλειο. Λοιπόν, τέλεια ή όχι, θα κάνουμε σίγουρα όλη μια ομαδική ψυχοθεραπεία για να το βγάλουμε από μέσα. Εντάξει, θέλετε?
Η αστυνομία. Τι καλά που ήρθε η αστυνομία και πήρε τους ληστές. Ναι, αλλά αλήθεια πρέπει να σας συγχαρώ. Τα πήρατε πολύ καλά. Ναι, Ναι. ευχαριστώ. Αλήθεια, εγώ πιστεύω ότι βάλατε τα δυνατά σας. Πρέπει να είστε κατάκοποι. Ας κάνουμε κάτι. Εσείς θα σταματήσετε, θα ησυχάσετε και εγώ θα συνεχίσω. Αχ, καλά μπορεί να γίνει όμως. Θα μου έκανε καλό να κάνω λίγες ασκήσεις για να ξεχαστώ τις κλωτσιές, τις μπουνιές και τα χτυπήματα που έφαγα. Τι επικίνδυνο, αλήθεια. Και πρέπει να σε ευχαριστήσω. Προσοχή. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τη Φλόρ και τα παιδιά για τη γενναιοψυχία. Α, μα κι εσείς, κύριε Αντουάν, είστε πολύ ευγενικός. Προσοχή, Γκρέτα, προσοχή. Το λέω για να μην πάθετε αυτό που πάθατε και τις προάλλες. Θα είναι αληθινή καταστροφή. Προσοχή, μην με πλησιάζετε. Ουστ. Αχ, Θεέ μου, έχω μπουχτίσει με τόση ατυχία σε αυτό το σπίτι. Αρκετά. Γκρέτα, ένα τσάι. Μα σου ζητάω συγγνώμη, Μαλάλα. Δεν ήξερα, νόμιζα ότι ήταν ο κλέφτης. Εντάξει, αγαπημένο μου, όλα καλά. Ό,τι και να κάνεις εσύ είναι εντάξει. Το μόνο που θα ήθελα ήταν να βρισκόσουν εδώ για να με υπερασπιστείς με αυτά τα χεράκια. Το μόνο που δεν μου άρεσε καθόλου είναι που έφυγες και μ' άφησες μονοχούλο με τη σαμπάνια. Αυτός ο τύπος συνέχεια με διακόπτει. Αντουάν, ένα τσάι. Και όνειρα γλυκά, αγγελούδια μου. Και ήσυχα και την περάσαμε αρκετά. Τι τρομερό. Φλόρ, πάμε για ύπνο. Ναι, προχώρα εσύ και έρχομαι κι εγώ σε λίγο. Σκέφτεσαι ακόμα την καημένη, την Δελφίνα? Μίλας έτσι, δεν ξέρεις πόσο δυνατά τη χτύπησε η καημένη. Μα δεν είναι καμιά αγία, τι σημασία έχει? Τι θες να πεις? Φλόρ, αν θες να ξέρεις, δεν μας έφερε έτσι με προσοχή στο σπίτι όπως είπε. Μας άφησε σε μια άκρη και ήρθαμε μόνοι μας, οι τρεις μας. Και γιατί το έκανε αυτό? Για να πάει βόλτα με τον Πέτρο, όπως κάνει πάντα. Αρκετά κόφτο, το ήξερα ότι θα ξανάλεγες αυτό το παραμύθι, αυτή την ανοησία. Κόφτο πια. Δεν είναι παραμύθι, Φλόρ, τους είδαμε, δεν το θυμάσαι? Αρκετά, τέλος, για ύπνο. Για ύπνο τώρα, με έχεις κουράσει με αυτό. Φλόρ, πώς είσαι? Καλά, είσαι καλά? Καλύτερα. Πού να σου πω ότι περάσαμε εδώ πέρα. Αχ, εσείς εδώ περνάγατε μια τέτοια φάση και εγώ σε αυτό το πάρτι. Τι έγινε? Όχι, τίποτα. Είμαι ηλίθιος, να τι έγινε. Μην μιλάς έτσι. Έφτασες λίγο αργά. Θα μπορούσες να με έχεις βοηθήσει, αλλά δεν πειράζει. Άκου, πάω να μιλήσω στην Δελφίνα γιατί αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Να περάσω? Τι θέλεις? Τι θέλεις? Θέλω να ζητήσω συγγνώμη. Αλήθεια, συγγνώμη, δεν ήθελα να σας χτυπήσω. Είστε καλά? Εσύ θες να ρωτήσεις τι κάνω εγώ? Έξω! Ναι, και σας ξαναρωτάω γιατί δεν το έκανα επίτηδες. Αλήθεια, νόμιζα πως ήταν ο κλέφτης. Ευτυχώς δεν έχω πολύ δύναμη και έτσι δεν πρέπει να σας πόνεσα, αλλά αλήθεια θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη και πάλι. Καταλαβαίνεις, Θα μπορούσες να έχεις κάνει πολύ κακό στο γιο μου. Στο παιδί του καημένου του Φέντε. Αχ, συγγνώμη, δεσποινής Δελφίνα, με συγχωρείτε σε παρακαλώ, πολύ. μη μ' αγγίζεις, όχι. Περιμένετε, τι γίνεται εδώ, τι συμβαίνει? Φεντερίκο, πονάω, σε παρακαλώ πάρα πολύ, βοήθησέ με. Φώναξε το γιατρό, το Μπονσέλα, Φέντε. Δεν θέλω να πάθει κακό το παιδί μας.